Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία η Ιησούς αιώνας των αιώνων. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώ της προσκύνησης, του γάρ γεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρησιν, αγάπητος σε Υιόν ονομάζουσα. Αλλά αυτή η βραδιά είναι αφιερωμένη στους ανθρώπους εδώ του χωριού που μένουν χειμώνα καλοκαίρι. Ένα χειροκρότημα. Θα μπορούσαμε, ήταν στη σκέψη μας, να κάνουμε μια εκδήλωση εδώ στην Άνδρο, σε ένα μαγαζί, να μαζευτούν 300-400 άτομα, αλλά εμείς επιμένουμε ο χειμωνιάτικος χορός, η κοπή της πίτας να γίνεται εδώ στην έδρα του Συλλόγου, στη γενέτειρα των προγόνων μας, εδώ στο χωριό. Και πάρα πολλά πράγματα. Ξενίκια και θάλασσα και κοντά σου να γυρίσω, μορφή αδριώτησα. Όμορφη μου κορφιά την οστήρη με τα κρυφή, όπα, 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 σ' αγαπώ, μ' αρέσουν κόπα. Ζούμε στην Ευρώπη.